Ραδιοερασιτεχνικές εκπομπές παγκόσμιας εμβέλειας πραγματοποιήθηκαν επί 3 ημέρες στο χώρο ασυρμάτου του θρυλικού θωρηκτού Γεώργιος Αβέροφ. 36 χειριστές από την Ένωση Ελλήνων Ραδιοερασιτεχνών έστησαν 2 ασυρμάτους επί του θωρηκτού και είχαν πάνω από 10.000 επικοινωνιακές επαφές σε όλες τις γωνιές του πλανήτη. Sierra X-Ray 100 Αμέρικα από το θωρηκτό Αβέροφ, over. Έλληνες ραδιοερασιτέχνες επικοινωνούν με συναδέλφους τους σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου πάνω από το θωρηκτό Αβέροφ. Καλή επιτυχία εκεί και συγχαρητήρια για την εκπομπή από το θωρηκτό Αβέροφ. Sierra X-Ray 100 Α και η 2 Golf Hotel Mike. Είναι πολύ περήφανοι που μιλάνε με ένα τέτοιο πλοίο. Φανταστείτε, στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο υπάρχουν αντίστοιχα πλοία που δεν είναι τόσο παλαιά, που είναι 100 χρόνια και ένα πλέον, είναι το μοναδικό στον κόσμο, το οποίο τους προκαλεί ρίγη στο εξωτερικό, ακόμα και σε ξένους και αλλοδαπούς που δεν μιλάνε καν ελληνικά. Το Αβέροφ απέκτησε και φωνή. Το Αβέροφ, ναι, η αλήθεια είναι αυτή ότι μετά από 100 χρόνια πλέον μιλάει, αλλά όχι πια με τα κανόνια του, αλλά με τους ασυρμάτους του. Επί 3 ημέρες, 24 ώρες το 24ωρο, 36 ραδιοερασιτέχνες με 2 ασυρμάτους πραγματοποίησαν πάνω από 10.000 επικοινωνιακές επαφές σε 5 υπήρους με εκπομπή και λήψη από το θρυλικό θωρηκτό. Έχουμε ακούσει πάλι να εκπέμπονται σήματα στον αέρα και έχει ζωντανέψει ο ασύρματος του θωρηκτού Αβέροφ και επικοινωνεί πάλι με όλο τον κόσμο. Πέμπω από την Αγγλία, από την πόλη του Λίβερπουλ και σου περνάω και πάλι το μικρόφωνο. Sierra X-Ray 100 Α, Mike 0 Bravo Foxtrot Victor, over. Έχουμε μιλήσει με πολλές χώρες στον κόσμο και θα συνεχίσουμε. Έχουμε από Αυστραλία, Αμερική, Αλάσκα, Χιλή, Ιαπωνία. Έχουμε μιλήσει με όλη την Ευρώπη, αρκετή Ρωσία, Αγγλία, Γαλλία, όποια χώρα φανταστείτε θα υπάρχει επικοινωνία και για την περίπτωση αυτή θα έχει μια ειδική κάρτα που θα στείλουμε σε όλους αυτούς που θα έχουμε μιλήσει. Συγκινημένοι επίσης και οι ραδιοερασιτέχνες, καθώς είδαν από κοντά και σύντομα σκοπεύουν με τη συνεργασία του πολεμικού ναυτικού να επανενεργοποιήσουν τον ιστορικό ασύρματο του ενδοξότερου πλοίου της χώρας. Είναι ο αρχαιότερος ασύρματος αυτή τη στιγμή του κόσμου εδώ μπροστά μας. Είναι τεχνολογία σε spark, δηλαδή με σπινθήρα, σπινθυριστή. Η εκπομπή του γινόταν μέσα από αυτό το ποινίο, έκανε μια προσαρμογή, τα οποία όταν δούλευε ο σπινθυριστής έβγαινε τόσο αρκετή ισχύ στο να μεταβιβάσει σήμα ασυρμάτου χωρίς τη σύγχρονη τεχνολογία. Είναι η παλαιότερη τεχνολογία που υπάρχει αυτή τη στιγμή και σε λίγο καιρό πιθανόν να λειτουργεί ακόμα. Αυτή την περίοδο πραγματοποιούνται εργασίες αναπαλαίωσης του χώρου του ασυρμάτου στο Πλωτό Ναυτικό Μουσείο και περιμένουν με αγωνία τη στιγμή που θα εκπέμψει ξανά η συσκευή μετά από μισό αιώνα σιωπής. Από αυτόν τον ασύρματο έχει εκπεμφθεί ό,τι πιο σημαντικό και ιστορικό αφορά τον ελληνισμό στο πρώτο ήμιση του 20ου αιώνα, όπως η απελευθέρωση των νησιών του Αιγαίου και η καταναυμάχηση νικηφόρα του τουρκικού στόλου στις 2 ναυμαχίες Έλλης και Λίμνου.